Κύριε Σιδέρη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κύριε Κουμάντο, σας και τους ακροατές σας. Δεν πιστήκατε ότι είναι εντάξει ο θεσμός των απογευματινών χειρουργείων και ότι μπορεί να λειτουργεί κανονικά? Δεν νομίζουμε ότι υπάρχει σοβαρός και έντιμος συνάδελφος, πόσο μάλλον ασθενής, ο οποίος θεωρεί πως το δημόσιο σύστημα υγείας πρέπει να πληρώνει για να περνά στη σειρά τους άλλους. Δηλαδή, αυτό που παλιά καταδικάζαμε όλοι, κάποιοι υποκριτικά και κάποιοι ουσιαστικά, το φακελάκι δηλαδή, να το νομιμοποιεί. Αυτό είναι η επιτομή αυτού του μέτρου, των απογευματινών επιπληρωμή χειρουργείων, και μάλιστα η κυβέρνηση λέει πάρα πολλά ψέματα για να το δικαιολογήσει. Λέει, για παράδειγμα, ότι θα μειωθούν έτσι δήθεν οι λίστες αναμονής για τα πρωινά χειρουργεία. Αυτό είναι ψέμα, γιατί αν ήθελε να τις μειώσει, θα άνοιγε τις κλειστές χειρουργικές αίθουσες. Για να καταλάβουν οι ακροατές, μία κλειστή χειρουργική αίθουσα σημαίνει το χρόνο 700 χειρουργεία. Οι 60 χειρουργικές αίθουσες που είναι κλειστές στην Αττική σημαίνουν το χρόνο 40.000 χειρουργικές επεμβάσεις. Κοινώς, αν τις άνοιγε όλες η κυβέρνηση, δεν θα υπήρχε λίστα αναμονής. Ναι, αλλά για να τις ανοίξει, θα πρέπει να προσλάβει και προσωπικό. Ακριβώς. Και αυτό είναι κάτι που αρνείται επίμονα η κυβέρνηση και οι προηγούμενες, για να είμαι ειλικρινής. Το αρνιόντουσαν, είχαν απογειώσει το θεσμό των συμβασιούχων, των επικουρικών, των συναδέλφων που δουλεύουν μέσω των προγραμμάτων του ΑΕΔ και άλλες εργασιακές θέσεις ελαστικές. Αλλά κυρίως αυτό που αρνούνται είναι να προσλάβουν μόνιμο νοσηλευτικό προσωπικό για τα νοσοκομεία της Αττικής, τα οποία δεν υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα αναισθησιολόγων με εξαίρεση τα παιδών, και προφανώς βέβαια και ιατρικό στην υπόλοιπη Ελλάδα και στην επαρχία. Μάλιστα. Ετοιμάζεστε να κάνετε και κάποια νομική προσφυγή? Ναι, ετοιμαζόμαστε να κάνουμε μια νομική προσφυγή, έχοντας βέβαια πλήρη επίγνωση ότι το κύριο είναι ο αγώνας, όχι τα νομικά τόσο μέσα, αλλά θα αξιοποιήσουμε και τέτοια, γιατί θεωρούμε ότι με το συγκεκριμένο νόμο οι γιατροί, καταρχήν όπως καταλαβαίνετε, γίνονται γιατροί πολλών ταχυτήτων, αυτοί για παράδειγμα που θα έχουν πολύ παραπάνω εισόδημα ή πολύ λιγότερο ανάλογα με το αν θα συμμετάσχουν στα απογευματινά επιπληρωμή χειρουργία, άρα έχουμε ένομο συμφέρον σαν ένωση. Νομίζουμε επίσης ότι καταπατάται ένα βασικό θεμελιώδες και ιδρυτικό, όσον αφορά το ΕΣΥ, επίσης άρθρο που αφορά την ισότιμη πρόσβαση των ασθενών. Γιατί εδώ δεν μιλάμε για ισότιμη πρόσβαση, μιλάμε για το ότι όποιος έχει χρήματα περνάει τον υπόλοιπο των άλλων στη λίστα. Και προφανώς υπάρχουν και άλλες νομικές πλευρές, όπως τα ασφαλή όρια για τη χορήγηση αναισθησίας, που υπάρχουν συγκεκριμένες προδιαγραφές για το πόσοι πρέπει να είναι οι νοσηλευτές, οι βοηθοί νοσηλευτών, οι αναισθησιολόγοι, και άλλες πλευρές νομικές που όπου μπορούμε τις αξιοποιούμε για να μπλοκάρουμε το συγκεκριμένο θεσμό. Στο Αττικό, κύριε Σιδέρμια, και είστε και πρόεδρος του Σωματείου Εργαζομένων εκεί, έχουν να δρομολογηθεί, έχουν ξεκινήσει τα απογευματινά χειρουργεία? Στο Αττικό έχουν ξεκινήσει τα απογευματινά χειρουργεία, με πολύ βέβαια χαμηλή συμμετοχή. Είναι όμως άξιο αναφοράς ότι από τα τρία πρώτα περιστατικά που μπήκαν, τα δύο ήταν εκτός λίστας αναμονής. Άρα, να αυτό που σας έλεγα πριν, ότι είναι ψέμα πως η λίστα αναμονής θα πέσει. Απλά όποιος έχει χρήματα θα τα δίνει. Και δεύτερον, και κυριότερο κατά τη γνώμη μου, γιατί δεν ισχύει αυτό το ότι οι 50 πρώτες χιλιάδες χειρουργία θα γίνουν με χρήματα? Όχι, από το Ταμείο Ανάκαμψης. Αυτό ήταν ένα προπαγανδιστικό πυροτέχνημα που είπε στην αρχή κάποια στιγμή ο κ. Μητσοτάκης, αν δεν κάνω λάθος. Τον έχουν διαψεύσει όλοι, αλλά και έτσι να ήταν. Ξέρετε, αυτό το Ταμείο Ανάκαμψης, αν είναι να κεράσει τα πρώτα για να πληρώνουμε στη συνέχεια τα επόμενα, να είναι καλά, ας πούμε, δεν το θέλουμε. Επί της ουσίας όμως υπάρχει και ένα πιο σοβαρό θέμα, ειδικά για το Αττικό, ότι από τις πληροφορίες που έχουμε και εμείς, ξέρετε, δεν δίνουμε τα προσωπικά στοιχεία ασθενών στη φορά, δεν είμαστε σαν κάποιους άλλους, αλλά γνωρίζουμε ότι υπήρχαν και ογκολογικές νόσοι οι οποίες χειρουργήθηκαν, και αυτό, αν θέλετε, είναι δύο φορές πιο ανήθικο. Δηλαδή, ένας άνθρωπος πιθανά καρκινοπαθής να πρέπει να πληρώσει για να μπει στην ώρα του, ενώ θα πρέπει να μπει χθες. Να υπάρχει ο προγραμματισμός που θα μπορούσε να τα εξυπηρετεί αυτά τα περιστατικά έτσι κι αλλιώς. Μάλιστα. Έχετε εικόνα από άλλα νοσοκομεία πώς πηγαίνει η διαδικασία, αν εφαρμόζεται? Υπάρχει από διάφορους πρόθυμους, ημέτερους δυστυχώς, αλλά πρόθυμους, μια εκδήλωση ενδιαφέροντος για να μπουν κάποια λίγα απογευματινά χειρουργεία. Υπάρχουν εκβιασμοί, και αυτό πρέπει να το ξέρει ο κόσμος, και σε συναδέλφους ειδικευόμενους και σε νοσηλευτικό προσωπικό. Από τις διοικήσεις των νοσοκομείων. Από τις διοικήσεις και από διευθυντές. Και εκτός από αυτό, παρόλα αυτά, ακόμα ο θεσμός δεν προχωράει, και εμείς έτσι θέλουμε. Θέλουμε για την ακρίβεια να μην μακροημερεύσει και να καταργηθεί. Δεν το κρύψαμε αυτό, ούτε το κρύβουμε. Αλλά νομίζουμε ότι τέτοια περιστατικά, σαν και αυτά που σας είπα στο Αττικό, θα γίνουν σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα και θα είμαστε σε μια διαρκή κινητοποίηση για να τα καταγγέλουμε και να τα καταδικάζουμε. Έχετε προγραμματίσει άλλες κινητοποίησεις? Έχουμε σήμερα στάση εργασίας
Είμαστε έξω από το Υπουργείο Υγείας. 12 με 3, αν δεν κάνω λάθος. Ακριβώς. Είμαστε έξω από το Υπουργείο Υγείας με απόφαση της Ομοσπονδίας μας της ΟΕΝΓΕ και της Ομοσπονδίας των Εργαζόμενων στα Δημόσια Νοσοκομεία της ΠΟΕΔΗΝ. Με πάρα πολλές αποφάσεις πρωτοβάθμιων σωματείων και με τους ασθενείς κυρίως στο πλάι μας. Γιατί θεωρούμε ότι αυτός ο αγώνας θα συνεχιστεί και μέσα στα νοσοκομεία και στις πύλες τους και προφανώς έξω από το Υπουργείο Υγείας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Σιδέρη. Να είστε καλά. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.